Οι περισσότεροι που έρχονται στην Noob Labs, πρώτη νήξη που κάνουν είναι παιδιά, ακούμε για το AI, φαίνεται ενδιαφέρον, δεν έχω ιδέα τι θέλω να κάνω. Βοήθησέ με. Και εκεί βέβαια έρχεται το consultation κομμάτι, γιατί κάνουμε και αυτό. Αναγκαστικά πρέπει να γίνει αυτό για να φέρεις την εταιρεία στο επίπεδο να είναι, όπως λέμε, AI ready και από εκεί πέρα να αρχίσει να κάνει το transformation. Αυτό που κάνουμε είναι τους κάνουμε μια ακτινογραφία και καταγράφουμε όλα τα workflows της εταιρείας, που έχει δεδομένα, πώς κινούνται τα δεδομένα μέσα στην εταιρεία κτλ. Πάντα ανακαλύπτουμε ότι οι περισσότερες εταιρείες κάθονται πάνω σε έναν θησαυρό δεδομένων που τον αφήνουν αναξιοποιητό. Και ο στόχος μας ποιος είναι? Ουσιαστικά να δούμε μέσα σε αυτό το ίδιο workflow που έχει η εταιρεία, χωρίς να το διαταράξουμε, γιατί η εταιρεία πρέπει να συνεχίσει να δουλεύει όπως δούλευε, αλλά κοιτάμε να βελτιστοποιήσουμε πράγματα. Πού θα μπει κάποιος AI agent, πού θα μπει ένας αυτοματισμός, ένα workflow το οποίο μπορεί να αλλάξει ή ακόμα και να απεμπλακούν από κάποιες διαδικασίες που κάνουν στο παρελθόν. Άρα, ο στόχος μας είναι να φέρουμε την εταιρεία στη νέα εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, ώστε να μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα, αποδοτικότερα και φυσικά με καλύτερα αποτελέσματα.